Αλγόριθμος Chunk και Roberts. Ο αλγόριθμος αυτός είναι μια βελτιωμένη έκδοση του αλγορίθμου Leland. Κάθε κόμβος έχει μια μοναδική ταυτότητα στο δίκτυο που την αναγνωρίζει μόνο ο ίδιος. Επίσης, κάθε κόμβος λαμβάνει μέρος στην εκλογή αυτού του αρχηγού, αντίθετα από τον αλγόριθμο του Leland. Κάθε κόμβος ενεργοποιείται είτε από μόνος του, είτε αν λάβει μήνυμα από τον προηγούμενό του. Στο παράδειγμά μας, υποθέτουμε ότι κερδίζει η μικρότερη ταυτότητα, έστω ότι ξυπνάνε από μόνοι τους οι κόμβοι 1 και 3 και ξεκινάνε την εκλογή αρχηγού. Σύμφωνα με τον αλγόριθμο του Chunk και Roberts, κάθε αρχικοποιητής στέλνει μήνυμα στο διπλανό του κόμβο με περιεχόμενο την ταυτότητά του. Αυτός με τη σειρά του ξυπνάει αν δεν είναι ήδη ξύπνιος και συγκρίνει την ταυτότητά του με αυτή που έλαβε. Αν αυτή είναι μικρότερη από τη δική του, τη στέλνει με μήνυμα στον επόμενο κόμβο. Αν πάλι η ταυτότητα που πήρε είναι μεγαλύτερη από τη δική του, αντί να τη στείλει στον επόμενο κόμβο, φτιάχνει ένα μήνυμα με τη δική του πλέον ταυτότητα, μιας και η άλλη δεν γίνεται να βγει αρχηγός έτσι κι αλλιώς. Αν ο κόμβος είναι ήδη ξύπνιος, δεν ξαναστέλνει την ταυτότητά του πάλι, αλλά απλά περνάει το επόμενο στον επόμενο κόμβο. Μόνο τα μηνύματα που περιέχουν μικρότερη ταυτότητα από αυτόν. Όλα τα υπόλοιπα μηνύματα απλά τα αγνοεί, σταματώντας έτσι την κυκλοφορία του στο δακτύλιο. Με τον τρόπο αυτό, στο τέλος της εκλογής, μόνο ένα μήνυμα θα έχει κάνει ολόκληρο κύκλο, αυτό με τη μικρότερη ταυτότητα. Μόλις λοιπόν ένας κόμβος λάβει μήνυμα από τη δική του ταυτότητα, ξέρει πως είναι αρχηγός. Στη συνέχεια ξεκινάει ένα μήνυμα τερματισμού προς τους υπόλοιπους κόμβους. Έτσι, παίρνοντας αυτό το μήνυμα, όλοι οι κόμβοι γνωρίζουν ότι η διαδικασία εκλογής τελείωσε.